Φτιάξτε τη διάθεσή σας με τον απίστευτο συνδυασμό μελιού και γάλακτος που σας προσφέρει η Fresh Air Drops μέσω του αρωματικού χώρου JV. Ένας κλασικός και αγαπημένος συνδυασμός σας περιμένει για να δώσει διάβια και χαλάρωση στην καθημερινότητά σας. Τα προϊόντα της Fresh Air Drops είναι κατασκευασμένα στη Γαλλία και εγκεκριμένα από τον Ελληνικό Οργανισμό Φαρμάκων. Διατίθενται σε μεγάλη ποικιλία αρωμάτων που διαρκώς ανανεώνεται. Η κάθε φιάλη εξασφαλίζει 3.000 ψεκασμούς που με την κατάλληλη ρύθμιση διαρκεί έως και 15 εβδομάδες. Και το καλύτερο, με ένα τηλέφωνο στο 210-822-8989 έρχονται στο χώρο σας χωρίς έξοδα αποστολής. Αν το θελήσετε, το έμπειρο προσωπικό μας μπορεί να τοποθετήσει και να ρυθμίσει τη συσκευή ανάλογα με τις ανάγκες σας. Δωρεάν δειγματισμός σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Διατίθεται και σε συσκευασία δώρου σε 2 χρωματισμούς. Αλλάξτε τη διάθεσή σας με έναν μόνο ψεκασμό. Καλέστε τώρα στο 210-822-8989 και εκμεταλλευτείτε την εκπληκτική προσφορά μας. Με 49 ευρώ αποκτήστε τη συσκευή και δώρο 2 αρωματικά σπρέι της αρεσκίας σας. Στην προσφορά περιλαμβάνεται και σέρβις εφόρου ζωής. Ή αν προτιμάτε 5 αρώματα της επιλογής σας και δώρο η συσκευή μόνο με 74 ευρώ και 50 λεπτά. Επιλέγοντας μία από τις 2 προσφορές μας, εκτός από δωρεάν σέρβις, μπορούμε να έρθουμε στο χώρο σας για να σας βοηθήσουμε να διαλέξετε το άρωμα που σας ταιριάζει χωρίς καμία επιπλέον χρέωση.